Γεια σας παιδιά, θα σας δείξω ένα ακόμα τρίκ με την τράπουλα. Λοιπόν, θα την ανακατέψουμε. Θα κόψουμε κιόλας. Και θα βγάλουμε μερικά φύλλα από την τράπουλα. Λοιπόν, άρα τα αφήνω. Λοιπόν, θα τα χωρίσω σε 3 στήλες. Λοιπόν, τώρα θα διαλέξετε μία στήλη από τις 3. Ας πούμε ότι διαλέγετε τη μεσαία, δεν έχει ουσία, όποια και να διαλέξετε δεν έχει τίποτα. Λοιπόν, διαλέγετε. Και τώρα θα σας πω μέσα από αυτή να διαλέξετε ένα από αυτά τα φύλλα. Ας πούμε ότι διαλέγετε το 5 κούπα. Το κλείνω. Το ξαναχωρίζω. Λοιπόν, τώρα θα σας παίρνω μία τις στήλες και θα μου λέτε αν είναι εδώ. Το βλέπετε πουθενά? Ναι, εδώ πέρα. Οπότε το παίρνουμε, η 5 κούπα ήταν. Εδώ πέρα, το παίρνω. Τα ξαναχωρίζω. Και σας ξαναρωτάω για τρίτη και τελευταία φορά αν βλέπετε το φύλλο σας. Και φυσικά το βλέπετε εδώ πέρα. Το κλείνουμε. Και θα τα χωρίσω. Όχι, δεν θα τα χωρίσω. Θα βγάζω τα φύλλα και θα σας πω ότι να το φύλλο σας εδώ πέρα αυτό είναι, χωρίς να το ξέρω εγώ, μέσα έτσι όπως είναι στην τράπουλα. Λοιπόν, και ξεκινάω. Άμα το περάσω θα έχω κάνει λάθος. Άμα το βρω όμως μέσα εδώ θα έχω κάνει σωστό. Λοιπόν, να το φύλλο σας. Αυτό ήταν το τρίκ. Αυτό ήταν το τρίκ. Το βρήκα το φύλλο σας. Ελπίζω να σας άρεσε. Γεια σας.